Καλησπέρα και πάλι. Μετά το πρώτο βίντεο που ήμουν λίγο αγχωμένος και λίγο συγμένος, τώρα ελπίζω να βγω λίγο πιο χαλαρός, λίγο πιο κανονικά. Να εξηγήσω λίγο τι κάνω ακριβώς εγώ στην κετογονική διατροφή. Απάντησα σε ένα σχόλιο, αλλά θα το πω και εδώ, εν συντομία τρώω ζωικά προϊόντα, κρέας, ως επιτοπλίστων κρέας, μοσχαρίσιο, αρνάκι, κατσικάκι και τυριά, κασέρια, βούτυρα, ελαιόλαδο, μικρά ψάρια, μανιτάρια, πιπεριές, μελιτζάνες λίγες, κολοκυθάκια λίγα, ντομάτες λίγες. Αυτά έτσι εν ολίγης. Είναι και άλλα που θα έρθουν στην πορεία, θα αναλύσω και άλλα πράγματα. Εγώ συγκεκριμένα, πέρα από την κετογονική διατροφή, την έχω συνδυάσει και με OMAD, δηλαδή one meal a day, ένα γεύμα τη μέρα. Είναι καλό γιατί μπαίνει ο οργανισμός στην διαδικασία της αυτοφαγίας. Η αυτοφαγία μπορεί να ακούγεται κακό πράγμα, αλλά δεν έχει καμία σχέση με ότι τρώμε τον εαυτό μας. Ίσα ίσα τα κύτταρα παίρνουν τα χαλασμένα και κατεστραμμένα στοιχεία που υπάρχουν, αμινοξέα, πρωτεΐνες, κυτταρικά στοιχεία και πάει λέγοντας, τα διασπάν και από αυτά αναδομούν καινούρια κύτταρα, ώστε να γίνει ένα είδος αναβολισμού στον οργανισμό. Παρόλο που δεν τρως δηλαδή, ο οργανισμός αναβολίζεται. Είναι καλό, είναι πηγή νεότητας, λένε, ας πούμε, ότι βοηθάει πολύ στην υγεία του μεταβολισμού μας, του οργανισμού μας. Έχω πολλά να πω τώρα και τα λέω λίγο μπερδεμένα, αλλά θα τη βγάλουμε την άκρη. Σιγά σιγά θα τα πούμε όλα. Όποιος ενδιαφέρεται δηλαδή και παρακολουθεί θα ακούσει πολλά πράγματα. Ναι, η αυτοφαγία. Στο 24ωρο, δηλαδή μετά τις 16 ώρες περίπου, αυτή η διαλυματική που κάνουν 16 ώρα και μετά στις 8 ώρες οι υπόλοιπες τρώνε με μέτρο βέβαια. Εγώ το κάνω 23 νηστεία, μία ώρα φαγητό, δεν τρώω μία ώρα συνεχόμενη εννοείται. Το γεύμα μου της ημέρας είναι πάντα πρωτεϊνούχο και λιπαρό. Οι υδατάνθρακες σχεδόν 0, μόνο κρυφοί υδατάνθρακες που υπάρχουν σε ντομάτες, σε κάνα κολοκυθάκι, λίγοι που υπάρχουν στο γιαούρτι, παντού υπάρχουν υδατάνθρακες. Είναι πανταχού παρόν. Αποφεύγω διαρροπάλου τα επεξεργασμένα, δεν τρώω καθόλου επεξεργασμένα τρόφιμα, προσπαθώ να τρώω την τροφή στην πρώτη της μορφή, το κρέας όπως είναι, άντρεξε κιμά, γιατί και ο κιμάς επεξεργασμένος είναι, αλλά παραμένει φυσική τροφή. Τα επεξεργασμένα είναι πολύ ανθυγιεινά, μπορείτε να το κοιτάξετε αλλού, είναι σκουπίδια λέω εγώ. Ας πούμε επιτραπή έκφραση, αλλά είναι σκουπίδια. Ναι, η ζάχαρη υπάρχει παντού κρυμμένη, ακόμα και στην τυροκαυτερή ανακάλυψα ότι η αγοραστή τυροκαυτερή έχει μέσα 6, 7, 8 γραμμάρια ζάχαρη στα 100 γραμμάρια προϊόντος. Και όταν το είδα αυτό, ξεκίνησα να κάνω μόνος μου τυροκαυτερή. Αγοράζω φέτα, ελαιόλαδο, λίγο μιλόξιδο, καυτερή πιπεριά, λίγο πιπεράκι και μέσα σε 5 λεπτά έχεις μια γνήσια ατόφια τυροκαυτερή χωρίς ζάχαρη, μη επεξεργασμένη δηλαδή. Σήμερα συγκεκριμένα δεν κάνω OMAD, δηλαδή one meal a day, κάνω 48 ώρες νηστεία. Σήμερα που παίρνω το βίντεο είναι Πέμπτη, η ώρα είναι 15, κοντά στις 15 η ώρα. Τελευταία φορά έφαγα την Τρίτη 15 η ώρα, δηλαδή πέρασε η Τετάρτη, σήμερα είναι η Πέμπτη, 48 ώρες. Και αυτό είναι καλό για τον οργανισμό, αναδιοργανώνεται, επιδιορθώνει το DNA, γίνονται πολλά. 48 ώρες νηστεία είναι μόνο νερό και καφέ χωρίς ζάχαρη εννοείται. Την νηστεία θα τη σπάσω ως εξής, γιατί το είδα στο κανάλι του Dr. Τσουκαλά πάλι, ότι καλά είναι την νηστεία να τη σπάμε με φρεσκοτριμμένο καρότο, ελαιόλαδο, μιλόξιδο με τη μάνα μέσα, όχι ραφιναρισμένο, αφιλτράριστο, ανθό αλατιού, γιατί ο ανθός αλατιού περιέχει 80 εχνοστοιχεία σε σχέση με το αλάτι, το επιτραπέζιο που τρώμε, που έχει μόλις 2. Είναι δηλαδή και αυτό ο ανθός αλατιού μη επεξεργασμένος.
Λίγο μαύρο πιπέρι βάζω στο καρότο, γιατί βοηθάει, η πιπερίνη βοηθάει και αυτή στις καύσεις. Αυτό το τρώω γιατί βοηθάει, προετοιμάζει το πεπτικό σύστημα. Βοηθάει τα έλαια να περάσουν στο πεπτικό σύστημα για να προετοιμαστεί για να μπορέσει μετά να δεχτεί τις πρωτεΐνες. Μετά το καρότο, μετά από μισή ώρα περίπου, θα φάω ένα βραστό αυγό με λάτο, γιατί καλά είναι το αυγό να μην το βράζουμε πολύ. Όσο πιο μελάτο είναι, τόσο πιο πολλά θρεπτικά συστατικά έχει. Το αυγό θα το φάω και αυτό με λίγο ελαιόλαδο και ανθό και πιπέρι. Και αφού φάω το αυγό, μετά από μισή ώρα, θα φάω σήμερα ένα μοσχαρίσιο μπιφτέκι, 100% μοσχαρίσιο κιμά, λιπαρό κιμά, από λάπα πήρα εγώ ας πούμε, γεμιστό με γραβιέρα, κέφαλο γραβιέρα, ανθό αλατιού και πιπέρι. Το βάζω στο air fryer, μόνο του γίνεται, το αφήνω όσο χρειαστεί, ανάλογα πώς το τρώει ο καθένας, και αυτό θα είναι το κυρίως μου γεύμα, περίπου 350 γραμμάρια είναι ο κιμάς. Αυτό θα είναι το κυρίως μου γεύμα για να σπάσω τη 48 ώρη νηστεία. Νερό εννοείται θέλει, ειδικά στη 48 ώρη νηστεία πρέπει να πίνω νερό και καταναλώνω κάθε μέρα 6 γραμμάρια ανθό αλατιού. Όχι μονοκόμματα, γιατί άμα τα φας μονοκόμματα θα στον βάσουν την πίεση στον ουρανό. Το μοιράζω στην πορεία της ημέρας. Το πρωί ξεκινάω στο νερό που πίνω, το πρώτο νερό που πίνω, βάζω 2 γραμμάρια ανθό αλατιού περίπου, το λιώνω μέσα. Βάζω και κρεατίνη εγώ μέσα στο πρώτο νερό που πίνω. Κρεατίνη δεν έχει καμία παρενέργεια, καλό κάνει λίγη κατακράτηση υγρών, γι' αυτό έχω και λίγες αυτές τις σακούλες κατά τα μάτια, μάλλον οφείλονται στη κρεατίνη. Δεν οφείλονται στην έλλειψη ύπνου, γιατί κοιμάμαι καλά. Και τον υπόλοιπο ανθό αλατιού τον τρώω στην πορεία της ημέρας. Όταν κάνω νηστεία ειδικά είναι απαραίτητος για να υπάρχουν ηλεκτρολίτες στο σώμα μας. Για να μπορεί ο οργανισμός να κρατήσει όσο νερό χρειάζεται. Αλλιώς πίνουμε και το ρούμε και με την ούρηση φεύγουν και επιπλέον ηλεκτρολίτες και η ζημιά χειροτερεύει, και ενώ πίνουμε νερό αφυδατωνόμαστε. Ενώ αν τρώμε αλάτι, ειδικά ανθό αλατιού που είναι υγιεινός, κρατάει ο οργανισμός όσο νερό χρειάζεται και όλα λειτουργούν άψογα. Δεν μου έχει πονέσει το κεφάλι ποτέ στους 7 μήνες, δεν είχα ούτε μία μέρα πονοκέφαλο, ούτε ένα λεπτό πονοκέφαλο, επειδή φροντίζω να έχω αρκετούς ηλεκτρολίτες. Δεν είχα κράμπες ούτε μία μέρα σε αυτούς τους 7 μήνες, ούτε που αθλούμε και λίγο. Κάνω κάποιες ασκήσεις με λάστιχα, με κάμψεις, περπατάω πολύ, ανεβαίνω σκάλες. Προσπαθώ να κάνω κάποια άσκηση, ήπια άσκηση, δεν κάνω bodybuilding. Αλλά με λάστιχα κάνω για να φροντίσω τους μυς μου και δεν είχα κράμπες ούτε μία μέρα. Δηλαδή, από ό,τι φαίνεται λειτουργούν όλα όπως πρέπει να λειτουργήσουν. Τι άλλο να σας πω τώρα για πρώτο βίντεο, δεύτερο βίντεο είναι αυτό, ναι. Αυτά, είπαμε. Θα τα λέω λίγο μπερδεμένα, θα τα αλλάζω θέματα. Η θεματολογία είναι μία, είναι το γεγονός ότι έχασα 56 κιλά σε 7 μήνες, αυτό είναι το θέμα, γι' αυτό κάνω τα βίντεο. Αλλά τώρα το τι θα λέω σε κάθε βίντεο θα δούμε, θα βλέπουμε όπως θα εξελιχθεί. Από ό,τι καταλάβατε τελείωσε ο χρόνος, έκανα κάποιες καθυστέρησα πολύ και πέρασε ο χρόνος για το TikTok. Ό,τι θέλετε ρωτάτε, είμαι διατεθειμένος να απαντήσω, αν μπορέσω να βοηθήσω ανθρώπους να κάνουν αυτό που έκανα, γιατί η αλλαγή είναι τεράστια στη ζωή μου, δεν υπάρχουν λόγια να το εξηγήσω, θα τα πούμε στην πορεία. Να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια και μην ξεχνάτε, κετώνες μόνο.